Αλλά θέλω να πω ότι έχω ακούσει ότι έχεις μια ειδική τελευταία υπηρεσία, να το πω, τακτική, δεξιοτεχνία, δεν ξέρω, που έχεις ένα ειδικό πρόγραμμα για τις πεθερές. Αυτό μου το είπε ένας φίλος μου στο γυμναστήριο. Όχι, ισχύει. Θέλω να το κατοχυρώσω κιόλας. Βέβαια δεν μπορώ να πω πολλά στον αέρα. Όχι. Έχω κάνει μια τεχνική για τις πεθερές και για τις γυναίκες που μουρμουράνε τους άντρες τους και κάνω κάποιες λαβές στο ταϊλανδέζικο. Και υπάρχει... Έξω από τα ρούχα. Εννοείται, πάνω από τα ρούχα. Ναι. Έξω από τα δόντια κιόλας. Τους τα λέω. Ωραία. Και όταν πηγαίνουν στο σπίτι για μία εβδομάδα δεν μιλάνε και είναι ήσυχες. Οπότε αυτό, φίλε τηλεθεατή, θα σε βοηθήσει. Άκου κι εσύ, αν χρειαστείς να μην σου μουρμουράνε, αυτό γίνεται και σε άντρες. Δηλαδή, αν μια κοπέλα έχει έναν άντρα που της μουρμουράει συνέχεια και της έχει σπάσει τα νεύρα. Ναι, μπορεί. Αν και είναι μικρό το ποσοστό. Μικρό, οι περισσότεροι το έχουν σε γυναίκες. Και τι ηλικία κυρίως δέχονται αυτή τη θεραπεία? Από 5 χρονών που ξεκινάνε μέχρι 95.